Greece is full of tales of love and hate, of beautiful maidens, lost sons, and family feuds. The landscapes and buildings all hold their stories and their secrets, and nowhere is this more true than in the north. We'll be uncovering some of those hidden stories as we travel to the ancient lands of Ali Pasha. But first, getting there. On the mainland, there's the usual choice of ways to get around. Το τρένο, το ταξί, το τρόλεϊ, το μετρό, το λεωφορείο. Why not try having a couple of key phrases up your sleeve if you're buying a ticket for the train? Τι ώρα φεύγει το τρένο για τη Λάρισα? What time is the train for Larissa? Το τρένο για τη Λάρισα φεύγει σε 1 ώρα. The train for Larissa leaves in 1 hour. Γεια σας. Τι ώρα φεύγει το τρένο για τη Λάρισα, παρακαλώ? Το τρένο για τη Λάρισα φεύγει σε 1 ώρα. Θέλουμε 2 εισιτήρια με επιστροφή. We want 2 return tickets. 2 εισιτήρια με επιστροφή κάνουν 12 ευρώ. 2 return tickets cost 12 euros. Θέλουμε 2 εισιτήρια με επιστροφή, παρακαλώ. 2 εισιτήρια με επιστροφή κάνουν 12 ευρώ. Ορίστε. Ευχαριστούμε. Γεια σας, καλό ταξίδι. Athens is the hub of the transport system. Getting to the islands is either a ferry trip, or on some routes there are links by air. But on the mainland, the cheapest way of getting about is by train. In summer, there are twice as many passengers as seats, so it's best to try and book in advance. It's also cheaper than buying a ticket on the train. To get to the first destination in the north, Kalabaka, the train is a good option, but there are some extra things that'll be useful to know. Κάθε πότε έχει τρένο για την Καλαμπάκα? How often is there a train for Kalabaka? Κάθε μέρα έχει μόνο 1 τρένο για την Καλαμπάκα. There's only 1 train a day to Kalabaka. Στις 4 το απόγευμα. At 4 in the afternoon. Καλημέρα. Καλημέρα. Κάθε πότε έχει τρένο για την Καλαμπάκα? Κάθε μέρα έχει μόνο 1 τρένο για την Καλαμπάκα στις 4 το απόγευμα. Θέλω 1 εισιτήριο απλό για αύριο το απόγευμα. I want a single ticket for tomorrow afternoon. 1 εισιτήριο απλό για αύριο το απόγευμα. Κάνει 20 ευρώ. A single ticket for tomorrow afternoon is 20 euros. Θέλω 1 εισιτήριο απλό για αύριο το απόγευμα, παρακαλώ. 1 εισιτήριο απλό για αύριο το απόγευμα κάνει 20 ευρώ. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Καλό δρόμο. Safe journey. In the rugged mountain area of north-central Greece, Medeira is the second most visited site after the Acropolis in Athens. A popular area for walkers and for pilgrims, the Bird's Nest monasteries perched high above the villages
are home to small communities of Greek Orthodox monks and nuns. Ο Χριστός παντού είναι. Αλλά ο άνθρωπος, επειδή βλέπει εδώ κάτω στον χώρο που ζει ότι υπάρχουν πολλά εμπόδια και υπάρχουν πολλές δυσκολίες για να συναντήσει τον Ιησού, μεταφορικά ομιλώ, βάζει 2 πτέρυγες στην πλάτη του και πετάει, θέλει να φτάσει στον ουρανό. Και αυτό νομίζω το επιτυγχάνει το τοπίο των μετεωρών. Έχει αυτή τη θαυμάσια ομορφιά. Δεν τη συναντήσει πουθενά αυτή την ομορφιά. The Orthodox monks came to Meteora in search of protection from thieves and the wars raging around Greece in the early 13th century. Father Chrysostomos is head of a small community maintaining the hermit tradition. Ο μοναχισμός ο Ορθόδοξος δεν μπορεί να ανθίσει και να καρποφορήσει εάν δεν βρει ένα τόπο ήσυχο και ήρεμο. Και βλέποντας ότι και αυτός ο χώρος ήταν πάρα πολύ ήρεμος, πάρα πολύ ήσυχος που θα τους βοηθούσε στην πνευματική τους καλλιέργεια, απεφάσισαν να μείνουν εδώ. The skulls of the founding fathers of the monastery are still revered by the monks of today. Προσωπικά, να μην υπερευτολογήσω, η αγάπη με οδήγησε εκεί. Όταν ήρθα το 80 επάνω στο μοναστήρι, ήταν έρημο, κατεστραμμένο από την πολυκαιρία. Να φανταστείτε ότι 50 ολόκληρα χρόνια δεν είχε μείνει κανείς άνθρωπος εδώ επάνω. Και ότι η καρφή δεν είχε μπει. Ήταν τα κτίρια μόνο, τα τείχη και κάνοντας υπακούει προς τον Μητροπολίτη τότε της περιοχής, ήρθε πάνω στο μοναστήρι και προσεπάθησα τουλάχιστον να επιβιώσω εγώ. Και εκεί ένιωσα την πρωτόγνωρη στην αγάπη των κατοίκων. Ήρθανε, με αγκαλιάσανε, αλλά και υλικά και σωματικά δώσανε το παν για το μοναστήρι και έτσι χτίστηκε το μοναστήρι πάλι από την αρχή. Και μου ενέπνευσε τη σκέψη να πάρω τον ύμνο της αγάπης του Αποστόλου Παύλου και να το βάλω και στους στίχους της Μονής, όχι απλώς να το βλέπει ο κόσμος, αλλά να το βλέπω εγώ για να συνηθίζομαι. Νομίζω ότι ένα από τα σπουδαιότερα βιώματα που πρέπει να έχει ένας Ορθόδοξος είναι να αγαπήσει. Νομίζω ότι αν θέλω να είμαι σωστός, θα πρέπει, δεν ξέρω βέβαια αν το κατόρθωσα, ο Θεός το γνωρίζει, μέρα με την ημέρα να ανεβαίνω τα σκαλοπάτια και να γίνω πιο ελεύθερος ή πιο αγαπητικός στον κόσμο. Α, γ, αγ. The area around Meteora is full of different places to stay, whatever your taste and whatever your budget. If you're booking on the phone or in person, it may well help things along if you can say «Θέλω να κλείσω ένα δωμάτιο». I want to book a room. Για πότε? When for? Για την Παρασκευή. For Friday. Καλησπέρα. Γεια σας. Θέλω να κλείσω ένα δωμάτιο, παρακαλώ. Για πότε? Για την Παρασκευή. Τι δωμάτιο θέλετε? What sort of room do you want? Θέλω ένα δίκλινο. I want a double room. Για πόσο καιρό? How long for? Για 3 νύχτες. For 3 nights. Τι δωμάτιο θέλετε? Θέλω ένα δίκλινο. Για πόσο καιρό? Για 3 νύχτες. Ένα δίκλινο από την Παρασκευή για 3 νύχτες. Το όνομά σας? Στέφανος Νικολογιάννης. And why not try your luck and be a bit more specific? Θέλω ένα δωμάτιο με θέα. I want a room with a view. Θέλω ένα δωμάτιο με θέα. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Τα λέμε την Παρασκευή. Γεια σας. Α,
γ, α, αγά. In the 19th century, the town of Ioannina was the stronghold of the Ottoman ruler Ali Pasha, who controlled half of Greece. A charismatic and ambitious governor, he was renowned for his cruelty. Ioannina was also the home to Girafrosini, a rich merchant's wife. Her true story has passed into legend. It's a tale of love and hate, as told by local historian Anna Tereka. Αυτά είναι τα νερά που πνίξανε 18 γυναίκες. Και αυτή είναι μια ιστορία για την αγάπη, για τ' άδικο, για το διαφορετικό και τα δικαίωτα. Ο Αλή Πασάς αγάπησε την Κυροφροσίνη, όμως η Κυροφροσίνη αγάπησε το γιο του Αλή Πασά, τον Μουχτάρ Μπέι. Ήταν μια αγάπη αδικαίωτη. Κανένας δεν την ήθελε. Ούτε οι Έλληνες, ούτε οι Τούρκοι. Ένα απόβραδο του Γενάρη, μια σκοτεινή νύχτα, ο Αλή Πασάς έστειλε τους άντρες του και με βία σύρανε τη Φροσίνη στα μπουντρούνια του Σαραγιού, μαζί και 18 γυναίκες. 18 γυναίκες που είπαν για αυτές πως σμίγανε με μουσουλμάνους 10 μέρες στα μπουντρούνια του Σαραγιού και έπειτα τις βάλανε σε σακούλια με πέτρες. Τις οδήγησαν στο κέντρο της λίμνης και τις έπνιξαν. Αν έρθεις στη λίμνη τις μεταβατικές ώρες του δειλινού, ανάβουν κάποια χρώματα χρυσά, βαθιά κόκκινα, μπλε, παλώμενα, πράσινα, χρυσαφιά. Ο κόσμος ξέρει. Ξεβάφουν τα φουστάνια των μπριγμένων γυναικών. 2 Γενάρη του 1801. Κανένας δεν τις θυμάται πια. Α, γ, α, π, αγάπ. The first hotels in Greece were built in the north, in the region of Epirus. These small inns, or chania, were built to accommodate the visiting officials from the Ottoman Empire and the workers travelling to Eastern Europe. In the historic town of Ioannina, the hotels often echo the style of the Ottoman era. Even if English is spoken at reception, it's nice to have a couple of phrases at the ready. Έχουμε κλείσει 2 δωμάτια. We've booked 2 rooms. 2 μονόκλινα για 2 νύχτες. 2 single rooms for 2 nights. Γεια σας. Χαίρετε. Έχουμε κλείσει 2 δωμάτια. Σε τι όνομα παρακαλώ? Βασιλική Δημητρούλα. Ελένη Νικήτα. 2 μονόκλινα για 2 νύχτες. Μπορώ να έχω τα διαβατήριά σας? Can I have your passports? Τι ώρα σερβίρετε το πρωινό? What time is breakfast served? Το πρωινό σερβίρεται από τις 8 μέχρι τις 10. Breakfast is served from 8 to 10. Μπορώ να έχω τα διαβατήριά σας? Ορίστε. Τα δωμάτια σας είναι τα νούμερα 6 και 7. Ορίστε τα κλειδιά. Θα πάτε αριστερά στον πρώτο όροφο. Τι ώρα σερβίρετε το πρωινό? Το πρωινό σερβίρεται από τις 8 μέχρι τις 10. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ, καλή διαμονή. Καλή
Διαμονή. Have a nice stay. A, G, A, P, O. Αγαπώ. Agapo. I love. The region of Ibiros is famous for its weddings, the traditions of which go back centuries. They're public events to which nobody needs to be invited, because everybody just turns up anyway. The bride and groom are both accompanied to the church by musicians and friends, and enter the church together. The weddings of Ibiros were recorded by the women who lived in the remote villages. They embroidered the scenes on bed covers and cushion covers to form part of the bride's trousseau. The art of embroidery is dying out, but the beautiful wedding scenes are being preserved in a new way. Velisaria Fitsu runs a small guest house in the village of Kapesovo, but she's also an enthusiastic artist. Εμείς ξεκινήσαμε τον υπηρώτικο παραδοσιακό γάμο. Γιατί είναι ο γάμος ο υπηρώτικος, γιατί αντιπροσωπεύει την Ήπειρο, γιατί ήταν ένα παραδοσιακό, ήταν η πρίκα της νύφης στο γαμπρό. Αυτά είναι από κεντήματα που τα βρήκαμε στο Μουσείο Μπενάκη. Εμείς κάναμε λίγο αλλαγές. Εμείς λίγο τα πρόσωπα πιο όμορφα τα κάναμε, τις στολές πιο κομψές, γενικά τα λουλούδια πιο ωραία, να μην είναι χοντροκοπιά. Δεν φύγαμε όμως από το παραδοσιακό, ξεκαθαρισμένα πράγματα. Αυτές οι ζωγραφιές δεν υπάρχουν πουθενά. Έχουν στοιχεία του άντρα μου και δικά μου μέσα, δεν γίνονται αντιγραφές. Οι Ζαγορίσοι και οι Πυρώτες όλοι ταξίδευαν. Πήγαιναν Μοδοβλαχία, πήγαιναν Κάιρο, πήγαιναν Κωνσταντινούπολη και έφερναν από εκεί και φουστάνια και στολές τον 18ο αιώνα με 19ο αιώνα. Γι' αυτό ας πούμε βλέπεις στολή Μοδοβλαχίας που έχει ο πυρώτικος γάμος. Σιγά σιγά όμως αυτά ξεπεράστηκαν και έφεραν ένα ευρωπαϊκό ντύσιμο στην περιοχή. The beautiful paintings were a collaborative work between Velisaria and her late husband. Εμείς ζωγραφίσαμε για το κέφι μας. Τώρα από εκεί και πέρα είναι θέμα παράδοσης και κουλτούρας. Όλοι μου λένε να γίνει μουσείο. Αλλά εντάξει, θέλει πολλά ακόμα, δεν γίνεται. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. The Epirot weddings continue to evolve, but sadly Velisaria has lost her inspiration. Τώρα να σου πω τον έχασα τον άντρα μου. Να σου πω ότι τον έχασα τον άντρα μου και ακόμα δεν έχω δεν μπορώ ακόμα να πιάσω πινέλο. Είναι δύσκολο γιατί τα φτιάξαμε όλα μαζί. Είναι πολύ δύσκολο γιατί τα φτιάξαμε όλα μαζί και καταλαβαίνεις ότι ξέρεις, έρχονται πολλές αναμνήσεις. Ελπίζω όμως να αρχίσω πάλι να ζωγραφίζω. Αν ας πούμε γινόταν ο γάμος τώρα, κάτι άλλο να σου πω, αν ας πούμε ξανά πιανα πινέλο, θα ζωγράφεις όπως θα γίνει ο γάμος.